Γεια σας, είμαι η Αλεξάνδρα. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Τι θα κάνουμε σήμερα? Θα μάθουμε να αναγνωρίζουμε συγχορδίες. Το να μπορούμε να αναγνωρίζουμε μια οποιαδήποτε συγχορδία είναι πάρα πολύ σπουδαίο και εξαιρετικά χρήσιμο. Για να μπορέσουμε να το κάνουμε όμως αυτό, θα πρέπει να είμαστε σίγουροι πως θυμόμαστε καλά τα διαστήματα και όλα όσα έχουμε πει για τις συγχορδίες μέχρι στιγμής. Όσοι από εσάς χρειάζεστε μια μικρή επανάληψη για να τα θυμηθείτε, θα βρείτε όλα τα links στην περιγραφή. Χωρίς άλλη καθυστέρηση, πάμε να αναγνωρίσουμε συγχορδίες. Έστω λοιπόν αυτή η συγχορδία. Παρατηρούμε από τον τρόπο που είναι γραμμένη, από το voicing δηλαδή, πως είναι μια τρίφωνη συγχορδία σε ευθεία κατάσταση και κλειστή θέση. Επομένως, η θεμέλιος είναι η νότα λα, η τρίτη είναι η ντοδίεση και η πέμπτη της συγχορδίας η νότα μη. Αναγνωρίζουμε τώρα ένα-ένα τα διαστήματα που χτίζονται ανάμεσα στα μέλη της συγχορδίας και τη θεμέλιο. Το λα ντοδίεση είναι μια τρίτη μεγάλη και το λα μη είναι μια πέμπτη καθαρή. Επομένως, εδώ πρόκειται για μια μείζωνα συγχορδία και πιο συγκεκριμένα πρόκειται για τη λα μείζωνα. Ας δούμε τώρα αυτή τη συγχορδία. Παρατηρούμε πως είναι μια συγχορδία με έβδομη και από το voicing βγάζουμε το συμπέρασμα πως βρίσκεται επίσης σε ευθεία κατάσταση και σε κλειστή θέση. Επομένως, η θεμέλιος είναι η σολ, η τρίτη η σι ύφεση, η πέμπτη η ρε και η έβδομη της συγχορδίας η νότα φα. Αναγνωρίζουμε τώρα ένα-ένα τα διαστήματα που χτίζονται ανάμεσα από κάθε μέλος της συγχορδίας σε σχέση με τη θεμέλιο. Το σολ σι ύφεση είναι τρίτης μικρό, το σολ ρε είναι πέμπτης καθαρό και το σολ φα είναι εβδόμης μικρό. Επομένως, εδώ πρόκειται για μια ελάσσονα συγχορδία με έβδομη μικρή και πιο συγκεκριμένα πρόκειται για τη σολ μινόρ 7. Έστω τώρα αυτή η συγχορδία. Όπως παρατηρούμε, αυτή η συγχορδία δεν χτίζεται από διαδοχικά διαστήματα τρίτης. Οπότε εδώ θα πρέπει να δούμε τι γίνεται, γιατί τα πράγματα δεν είναι τόσο ξεκάθαρα όπως πριν. Ας προσπαθήσουμε να βρούμε πρώτα ποια είναι η θεμέλιος της συγχορδίας. Αν η θεμέλιος της συγχορδίας είναι η νότα φα δίεση, τότε η συγχορδία θα έχει τις νότες φα λα ντο μη, που δεν τις έχει. Αν η θεμέλιος είναι η νότα λα, τότε η συγχορδία θα είναι μια λα ντο μι σολ, που δεν είναι. Αν η θεμέλιος τώρα είναι η νότα ντο, τότε η συγχορδία θα είναι μια συγχορδία τύπου ντο μι σολ σι, που πάλι δεν είναι. Αν η θεμέλιος της συγχορδίας είναι η νότα ρε, τότε η συγχορδία θα έχει τις νότες ρε φα λα ντο, που τις έχει. Άρα είναι η ρε φα δίεση λα ντο σε πρώτη αναστροφή, δηλαδή με την τρίτη της στο μπάσο, την νότα φα δίεση. Τώρα που βρήκαμε ποια είναι η θεμέλιος της συγχορδίας, μπορούμε να βρούμε και το είδος της. Αναγνωρίζουμε λοιπόν τα διαστήματα που σχηματίζει κάθε μέλος της συγχορδίας σε σχέση με τη θεμέλιο. Το ρε φα δίεση είναι τρίτης μεγάλο, το ρε λα είναι πέμπτης καθαρό και το ρε ντο είναι εβδόμης μικρό. Επομένως, πρόκειται για μια μείζωνα συγχορδία με έβδομη μικρή ή αλλιώς για μια δεσπόζουσα. Πιο συγκεκριμένα πρόκειται για τη ρε 7. Έστω τώρα αυτή η συγχορδία. Εδώ παρατηρούμε ότι η συγχορδία βρίσκεται σε ανοιχτή θέση και μάλιστα γραμμένη και σε διπλό πεντάγραμμο. Πάμε να δούμε από ποιες νότες αποτελείται. Από τον μπάσο προς τη σοπράνο, από τη χαμηλότερη δηλαδή προς την ψηλότερη φωνή, έχουμε τις νότες σι, σι, σολ και μη. Όταν έχουμε διπλασιασμούς δεν τους υπολογίζουμε, οπότε το ένα από τα δύο σι δεν το χρειαζόμαστε. Και οι φθόγγοι που απομένουν είναι η σι, σολ και μη. Πάμε να βάλουμε αυτούς τους φθόγγους σε μια σειρά ανατρίτες, ώστε να μπορέσουμε να βρούμε τη θεμέλιο. Αν η θεμέλιος είναι η νότα σι, τότε θα ψάχνουμε για μια συγχορδία τύπου σι ρε φα, που δεν είναι. Αν η θεμέλιος είναι η νότα σολ, τότε θα ψάχνουμε μια συγχορδία τύπου σολ σι ρε, που δεν είναι. Αν η θεμέλιος είναι η νότα μη, τότε θα ψάχνουμε μια συγχορδία τύπου μη σολ σι, που είναι. Άρα λοιπόν η θεμέλιος μας είναι η νότα μη. Αν η συγχορδία μας λοιπόν είναι η μη σολ σι, πάμε να την αναγνωρίσουμε. Το μη σολ είναι τρίτης μικρό και το μη σι πέμπτης καθαρό. Οπότε πρόκειται για μια τρίφωνη ελάσσονα συγχορδία σε δεύτερη αναστροφή και ανοιχτή θέση με διπλασιασμένη την πέμπτη της. Πιο συγκεκριμένα πρόκειται για τη μη ελάσσονα. Ας δούμε και μια ακόμα συγχορδία.
βλέπουμε ότι έχουμε μια συγχορδία που αποτελείται από 7 φθόγκους. Είναι όμως τα αλήθεια 7 φθογγοί? Η απάντηση είναι πως όχι. Δεν είναι. Απλά κάποιοι φθόγκοι της επαναλαμβάνονται. Οι φθόγκοι που επαναλαμβάνονται δεν υπολογίζονται ως επιπλέον φθόγκοι της συγχορδίας, οπότε ας τους αγνοήσουμε. Από τα 2 φα που έχει συγχορδία θα υπολογίσουμε το 1, από τα 2 λα θα υπολογίσουμε το 1 και από τα 2 ντο θα υπολογίσουμε επίσης το 1. Επομένως, οι φθόγκοι που μένουν είναι η λα, φα, ντο και μη. Άρα πρόκειται για μια τετράφωνη συγχορδία. Πάμε τώρα να τοποθετήσουμε τους φθόγκους της σε μια σειρά, ώστε να έχουμε μια συγχορδιακή κατασκευή ανατρίτες. Αν η θεμέλιος της συγχορδίας είναι η νότα λα, τότε η συγχορδία θα είναι του τύπου λα, ντο, μι, σολ, που δεν είναι. Αν η θεμέλιος της συγχορδίας είναι η νότα φα, τότε θα έχουμε μια συγχορδία τύπου φα, λα, ντο, μι, που είναι. Άρα πρόκειται για τη φα, λα, ντο, μι. Πάμε τώρα να δούμε τι είδους συγχορδία είναι αυτή. Το φα, λα είναι τρίτης μεγάλο, το φα, ντο είναι πέμπτης καθαρό και το φα, μι είναι εβδόμης μεγάλο. Άρα εδώ πρόκειται για μια μείζωνα συγχορδία με έβδομη μεγάλη. Και πιο συγκεκριμένα πρόκειται για τη φα ματζεπτά, η οποία όμως βρίσκεται σε πρώτη αναστροφή, καθώς έχει την τρίτη της στον μπάσο, δηλαδή την νότα λα. Διάλειμμα για διαφημίσεις. Αυτό εδώ είναι το CD μου, το οποίο μπορείτε να το βρείτε στη φυσική του μορφή στα δισκοπολία, αλλά και να το παραγγείλετε online, αλλά φυσικά μπορείτε να το βρείτε και στην ψηφιακή του μορφή σε όλες τις πλατφόρμες ψηφιακής διανομής μουσικής. Αυτά είναι τα 2 μου εκπαιδευτικά βιβλία μουσικής που κυκλοφορούν από τις εκδόσεις Φίλιππος Νάκας, η θεωρία της σύγχρονης μουσικής και το σολφέζ της σύγχρονης μουσικής. Μπορείτε να τα βρείτε σε όλα τα μουσικά βιβλιοπωλεία ή να τα παραγγείλετε online. Και για όσους έχετε μικρά παιδιά στην οικογένεια, μπορείτε να βρείτε σε όλα τα βιβλιοπωλεία τα 2 μου παιδικά μουσικά παραμύθια, τη Φλόρα και τη Λίδα τη Φυσαλίδα, που κυκλοφορούν από τις εκδόσεις Ελληνοεκδοτική. Πάμε τώρα να δούμε πώς μπορούμε να αναγνωρίσουμε συγχορδίες που βρίσκουμε μέσα σε ένα πιανιστικό ή μέσα σε ένα συμφωνικό έργο, όπου τα πράγματα δεν είναι και τόσο προφανή. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνετε. Εδώ μπροστά μας λοιπόν έχουμε ένα απόσπασμα από μια σονάτα του Μότσαρτ. Πάμε να δούμε πώς σε ένα πιανιστικό έργο μπορούμε να εντοπίσουμε τις συγχορδίες. Ξεκινάμε λοιπόν εδώ στο πρώτο μέτρο. Το δεξί χέρι τραγουδάει τις νότες ντο, μι, σολ. Και το αριστερό χέρι πάλι παίζει τις νότες ντο, σολ, μι, σολ. Τι βλέπουμε λοιπόν εδώ? Βλέπουμε μια ντο, μι, σολ. Αυτό λέγεται σπασμένη συγχορδία, broken chord, και μάλιστα το δεξί χέρι τραγουδάει το άρπισμα της συγχορδίας ντο, μι, σολ. Και η ντο, μι, σολ, ντο, μι τρίτης μεγάλο, ντο, σολ πέμπτης καθαρό, άρα πρόκειται για μια ντο μείζωνα. Όπως βλέπουμε και από τον οπλισμό του κομματιού, το κομμάτι αυτό θα είναι είτε σε ντομίζωνα είτε σε λαελάσωνα. Η αρχική συγχορδία βέβαια ξεδιαλύνει τα πράγματα και μας λέει ότι αυτή η σονάτα είναι γραμμένη στην ντομίζωνα τονικότητα. Άρα λοιπόν σε αυτό το πρώτο μέτρο έχουμε ξεκάθαρα μια ντο ματζόρε συγχορδία με το άρπισμά της στο δεξί χέρι και τη σπασμένη συγχορδία στο αριστερό. Πάμε στο δεύτερο μέτρο. Το δεξί χέρι λέει σι, ντο, ρε, ντο. Και το αριστερό χέρι παίζει πάλι σπασμένη συγχορδία, ρε, σολ, φα, σολ. Και μετά ξανά ντο, σολ, μι, σολ. Οπότε εδώ βλέπουμε ότι έχουμε 2 διαφορετικές συγχορδίες. Η πρώτη είναι έως εδώ και έχουμε τις νότες ρε, σολ, φα και σι στο δεξί χέρι. Αν αυτές τις βάλουμε σε μια σειρά, μας δίνει τη σολ, σι, ρε, φα, που είναι η σολ μείζωνα με 7η μικρή, δηλαδή η σολ 7. Και εδώ έχουμε ένα ντο στο δεξί χέρι και τη γνωστή σπασμένη συγχορδία στο αριστερό χέρι της ντομίζωνας. Οπότε ξανά είμαστε εδώ σε μια ντο ματζόρε. Στο τρίτο μέτρο τώρα βλέπουμε ότι η μελωδία στο δεξί χέρι πάει στη νότα λα και το αριστερό χέρι παίζει μια άλλη σπασμένη συγχορδία με τις νότες ντο, λα, φα, λα. Αν τις βάλουμε σε μια σειρά από τρίτες, η συγχορδία που προκύπτει είναι η φα, λα, ντο. Η φα, λα τρίτης μεγάλο, φα, ντο πέμπτης καθαρό, άρα εδώ πρόκειται για μια φα μείζωνα. Στο δεύτερο μισό αυτού του μέτρου ξαναβλέπουμε τη γνωστή μας ντο μείζωνα στο αριστερό χέρι και το δεξί χέρι παίζει τις νότες σολ και ντο που είναι μέλη της συγχορδίας της ντομίζωνας, άρα ξανά εδώ έχουμε μια ντο ματζόρε. Πάμε στο επόμενο μέτρο, έχουμε ένα σολ στο δεξί χέρι και μια σπασμένη συγχορδία στο αριστερό με τις νότες σι, σολ,
ρε, σολ. Αν τις βάλουμε και εδώ σε μια σειρά, πάλι έχουμε τις νότες σολ, σι, ρε και σολ ξανά στο δεξί χέρι και μετά έρχεται και ένα φα με τρίλια, οπότε λογικά έχουμε τη συγχορδία που είχαμε και εδώ, μια σολ εβδόμης. Και σε αυτό εδώ το σημείο, στο δεύτερο μισό δηλαδή του μέτρου, έχουμε ξανά τη γνωστή μας ντο μείζωνα σαν σπασμένη συγχορδία ντο μι σολ και το μι, την τρίτη δηλαδή τη συγχορδία στο δεξί χέρι, οπότε ξανά εδώ έχουμε μια ντο μείζωνα. Μετά τα πρώτα 4 μέτρα το αριστερό χέρι δεν ακολουθεί την ίδια λογική με τις σπασμένες συγχορδίες, αλλά έχουμε κάτι καινούριο. Εδώ λοιπόν στο αριστερό χέρι έχουμε κλειδί σολ, έτσι, και στο αριστερό εδώ. Έχουμε την νότα φα και στο δεξί χέρι την νότα λα και εδώ έχουμε ένα φαντό. Αν τα βάλουμε όλα σε μία λογική σειρά από τρίτες, έχουμε τη συγχορδία φα λα ντο, οπότε όλο αυτό το μέτρο είναι λογικά μια φα μείζωνα. Και συνεχίζουμε. Από εδώ και πέρα το αριστερό χέρι παίζει σε κλειδί φα και πάμε να δούμε τι γίνεται παρακάτω. Εδώ έχουμε ένα μι ντο σολ, που ουσιαστικά είναι πάλι μια ντο μι σολ, αλλά με την τρίτη της στον μπάσο, δηλαδή σε πρώτη αναστροφή. Το ίδιο και εδώ, όλο αυτό το μέτρο είναι μια ντο μείζωνα και εδώ ερχόμαστε σε ένα ρε ντο φα. Αν τις βάλουμε σε μια σειρά, η μόνη λογική εξήγηση εδώ πέρα θα είναι μια ρε φα λα ντο, που θα είναι μια ρε μινόρε με έβδομη μικρή, και εδώ έχουμε σι, σι, ρε και ένα σολ και ένα φα, που υπονοεί ότι έχουμε μια σολ σι ρε φα, δηλαδή μια σολ εβδόμης. Και εδώ έχουμε πάλι το ντο ντο μι, έρχεται και ένα σολ πιο μετά, μια ντο μι σολ δηλαδή. Ξανά λοιπόν ντο μείζωνα εδώ, το ίδιο και εδώ. Εδώ βέβαια έχει και ένα λα, έχει ένα ντο μι κάτω και ένα λα, μπορεί να υπονοείται εδώ πέρα μια λα ελάσσονα, αλλά μπορούμε και όλο να το δεχτούμε ότι συνεχίζει μια ντο μείζωνα. Και εδώ έχουμε ένα φα λα ρε, δηλαδή μια ρε φα λα σε πρώτη αναστροφή με την τρίτη στον μπάσο το φα, και εδώ θα έχουμε λοιπόν μια ρε ελάσσονα. Μη σας απασχολεί το ντο δίεση, αυτό είναι προσέγγιση της νότας ρε. Και πάμε λίγο παρακάτω, έχουμε ένα φα στον μπάσο με ένα λα και ένα ντο φυσικό λίγο πιο μετά. Αυτές οι τρεις νότες μας δίνουν την αίσθηση μιας φα μείζωνας, η οποία έρχεται και εδώ σε πρώτη αναστροφή με το λα στον μπάσο. Το φα διέση εδώ ξανά μη σας απασχολεί, είναι μια προσέγγιση της νότας σολ που έρχεται μετά. Αυτό θα το δούμε και στην αρμονία, να δούμε τι σημαίνουν δευτερεύουσες δεσπόζουσες ή παρενθετικές δεσπόζουσες. Και εδώ έρχεται ένα ξεκάθαρο άρπισμα συγχορδίας, και εδώ το ίδιο. Τι γίνεται λοιπόν εδώ? Έχουμε σολ, σι, ρε, σολ και σι, σολ στο δεξί χέρι. Άρα εδώ έχουμε μια σολ και εδώ μια σολ, ντο, μι, σολ, μια ντο, και εδώ το ίδιο σολ, σι, ρε, σολ με ρε, σολ στο δεξί χέρι. Άρα πάλι μια σολ μείζωνα και σολ, ντο, μι, σολ με μι, ντο στο δεξί χέρι. Πάλι μια ντο μείζωνα. Αυτή η ντο μείζωνα έχει το σολ στον μπάσο, έτσι είναι σε δεύτερη αναστροφή. Και καταλήγει σε μια ξεκάθαρη σολ μείζωνα με το σολ στον μπάσο με πήδημα οκτάβας, και εδώ είναι ξεκάθαρη φυσικά η συγχορδία σολ, σι, ρε. Έτσι λοιπόν σε ένα πιανιστικό έργο μπορούμε να εντοπίσουμε τις συγχορδίες και να κάνουμε φυσικά και μια αρμονική ανάλυση, πράγματα που θα τα δούμε προχωρώντας τα μαθήματά μας παρακάτω. Εδώ έχουμε ένα μικρό απόσπασμα από μια σονάτα του Μπετόβεν. Πάμε να δούμε και εδώ τι γίνεται. Έχουμε 4 υφέσεις στον οπλισμό, σιμιλαρέ. Λογικά θα είναι είτε λα ύφεση μείζωνα είτε η σχετική της ελάσσονα, η φα ελάσσονα. Πάμε να δούμε πώς ξεκινάει το έργο. Ντο, φα, λα ύφεση, ντο, φα. Ξεκάθαρα αυτό λοιπόν εδώ πέρα είναι ένα άρπισμα της φα ελάσσονας, φα λα ύφεση ντο, οπότε καταλαβαίνουμε ότι είμαστε στη φα ελάσσονα και αυτό το αρπέζ εδώ μας δίνει τη φα ελάσσονα συγχορδία. Καταλήγει σε ένα λα ύφεση και από κάτω εδώ το αριστερό χέρι στο κλειδί του φα μας δίνει ξεκάθαρα τη συγχορδία της φα ελάσσονας. Φα λα ύφεση ντο, οπότε όλο αυτό είναι μια φα ελάσσονα. Πάμε να δούμε στο τρίτο μέτρο τι γίνεται. Έχουμε μία ανέρεση, σολ, σι ύφεση, ντο, και το δεξί χέρι τραγουδάει σολ, ντο, μη ανέρεση και σολ. Αυτό εδώ είναι το άρπισμα της ντο μείζωνας, ντο μη σολ, και εδώ έχουμε και ένα σι ύφεση. Ποια συγχορδία είναι αυτή? Ντο μη σολ σι ύφεση είναι η ντο μείζωνα με έβδομη μικρή, η ντο εβδόμης που είναι η δεσπόζουσα της φα ελάσσονας. Πάμε στο επόμενο μέτρο, καταλήγει στο σι ύφεση, συνεχίζει την ίδια συγχορδία στο αριστερό χέρι, άρα συνεχίζουμε να βρισκόμαστε στην ντο 7. Πάμε στο μέτρο 5 με ένα λα ύφεση στο δεξί χέρι που καταλήγει σε ένα
φα και το αριστερό χέρι να μας δίνει πάλι τη φα, λα ύφεση, ντο. Είμαστε ξανά στη συγχορδία της τονικής, δηλαδή στη φα ελάσσονα. Και εδώ έχουμε ένα σι ύφεση στο δεξί χέρι που καταλήγει σε ένα σολ και το αριστερό χέρι παίζει σολ, σι ύφεση και μη ανέρεση. Αυτό θα μπορούσαμε να το δούμε ως μια μη σολ σι ύφεση, που είναι η μη ελαττωμένη, που είναι η 7η της φα ελάσσονας. Θα μπορούσαμε να την δούμε και ως μια δεσπόζουσα χωρίς τη θεμέλιο, βέβαια η θεμέλιος φαίνεται εδώ, να το ντο, οπότε καλύτερα να τη βλέπαμε σαν μια ντο 7 και αυτή μια δεσπόζουσα. Και εδώ τα πράγματα είναι πάρα πολύ ξεκάθαρα, και το δεξί και το αριστερό χέρι τραγουδούν τις νότες φα, λα ύφεση και ντο. Το αριστερό χέρι βέβαια έχει ως χαμηλότερο φθόγκο το λα ύφεση, οπότε εδώ έχουμε πάλι μια φα ελάσσονα, αλλά σε πρώτη αναστροφή με το λα ύφεση στον μπάσο. Πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται εδώ. Έχουμε μια σολ, σι ύφεση, ρε ύφεση και ένα φα. Αυτή είναι μια σολ half diminished, δηλαδή μια σολ μινόρε 7, ύφεση 5, που είναι η δεύτερη βαθμίδα της φα ελάσσονος, και καταλήγει σε ένα ντο σολ μη ανέρεση, ντο μη σολ δηλαδή, μια ντομίζωνα που είναι η πέμπτη της φα ελάσσονας. Πάμε να δούμε και σε μια συμφωνία πώς μπορούμε να εντοπίσουμε τις συγχορδίες. Εδώ έχουμε λοιπόν μια συμφωνία του Haydn με φλάουτο, όμποε, φαγκότο, κόρνα, τρομπέτες, τύμπανα, πρώτα βιολιά, δεύτερα βιολιά, βιόλα και το βιολοντσέλο με τον μπάσο. Από τον οπλισμό υποθέτουμε ότι βρισκόμαστε σε μια ντομίζωνα ή μια λα ελάσσονα. Πάμε να δούμε τι γίνεται με το που ξεκινάει το έργο. Τα κοντραμπάσα και τα βιολοντσέλα τραγουδάνε ένα ντο. Η βιόλα στο κλειδί του ντο της τρίτης γραμμής τραγουδάει ξανά ντο. Τα δεύτερα βιολιά τραγουδάνε ντο. Τα πρώτα βιολιά τραγουδάνε ντο. Οι τρομπέτες τραγουδάνε ντο. Τα κόρνα τραγουδάνε ντο. Τα φαγκότα στο κλειδί του φα τραγουδάνε ντο. Το όμποε τραγουδάει ντο. Και το φλάουτο τραγουδάει ντο. Οπότε είναι ξεκάθαρη η αρχή μας. Μας δίνει την τονική. Βρισκόμαστε στην ντο μίζωνα. Έχουμε ένα τούτι, όπως λέμε, πάνω στη νότα ντο. Άρα εδώ υποθέτουμε ότι έχουμε μια ντομίζωνα. Πάμε να δούμε τι γίνεται στο δεύτερο μέτρο. Τα κοντραμπάσα τραγουδάνε μαζί με τα βιολοντσέλα ένα φα δίεση. Η βιόλα επίσης τραγουδάει ένα φα δίεση. Τα δεύτερα βιολιά σε ντιβίζι τραγουδάνε ντο και μη ύφεση. Πολύ ενδιαφέρον. Τα πρώτα βιολιά τραγουδάνε την νότα λα και απάνω τα πνευστά δεν τραγουδάνε τίποτα. Οπότε εδώ έχουμε μόνο τα έγχορδα. Πάμε να δούμε πώς μπορούμε να βάλουμε σε μια σειρά τις νότες φα δίεση, ντο, μη ύφεση και λα. Η μόνη λογική σειρά σε τρίτες είναι το φα δίεση, λα, ντο, μη ύφεση. Ποια συγχορδία είναι αυτή? Είναι η φα δίεση ελαττωμένης εβδόμης, που έχει τρεις τρίτες μικρές, τρίτη μικρή, πέμπτη ελαττωμένη και έβδομη ελαττωμένη. Αυτή λογικά θα μας οδηγήσει σε μια σολ. Πάμε να δούμε, θα μας οδηγήσει σε μια σολ. Όντως, τα κοντραμπάσα με τα βιολοντσέλα τραγουδάνε ένα σολ. Η βιόλα τραγουδάει επίσης σολ. Τα δεύτερα βιολιά σε ντιβίζι τραγουδάνε ντο και μη ανέρεση και τα πρώτα βιολιά τραγουδάνε την νότα σολ. Οπότε έχουμε μια ντο μι σολ με το σολ στο μπάσο. Πρόκειται λοιπόν για μια ντομίζωνα σε δεύτερη αναστροφή, η οποία ουσιαστικά είναι το λεγόμενο πτωτικό 64, το οποίο θα το δούμε αργότερα. Άρα εδώ μπορούμε να βάλουμε μια ντομίζωνα, η οποία όμως έχει λειτουργία δεσπόζουσας, γιατί είναι το πτωτικό 64. Πάμε παρακάτω. Εδώ από ό,τι βλέπουμε όμως κάτι αλλάζει. Δεν έχουμε το πτωτικό 64, την ντομίζωνα δηλαδή, αλλά έχουμε ένα σολ, σι, ρε και φα. Σολ και φα ανέρεση τραγουδάει η βιόλα. Σολ, σι, ρε, φα. Νάτι λοιπόν η σολ 7. Οπότε όλο αυτό το μέτρο, όπως θα δούμε αργότερα στην αρμονία, θα το θεωρήσουμε μια δεσπόζουσα, καθώς η ντο σε δεύτερη αναστροφή μας δίνει τη δεσπόζουσα. Και να λοιπόν που το φα δίεση οδήγησε στη σολ. Πάμε παρακάτω. Ντο, ντο τα τσέλα, μη η βιόλα, ντο τα δεύτερα βιολιά, ντο τα πρώτα βιολιά. Άρα εδώ έχουμε επιστρέψει στην ντο μίζωνα. Πάμε στο επόμενο μέτρο. Τώρα μπαίνουν τα φλάουτα και τα όμποε. Έχουμε ένα ρε στα φλάουτα, ένα σι στα όμποε, ρε στα πρώτα βιολιά, ρε και φα ντιβίζι στα δεύτερα βιολιά, σι και ρε στη βιόλα, αλλά τα κοντραμπάσα εξακολουθούν να τραγουδάνε ένα ντο. Σε αυτό το σημείο συμβαίνει κάτι ενδιαφέρον. Οι βιόλες στα βιολιά και τα δύο πνευστά τραγουδάνε μια συγχορδία σολ σι ρε, δηλαδή μια σολ μίζωνα, αλλά ο μπάσος τραγουδάει τη νότα ντο. Αυτό που θα δούμε και παρακάτω είναι ότι κρατάμε ένα πεντάλ, έναν ισοκράτη όπως λέμε, πάνω στο ντο και από πάνω οι συγχορδίες εναλλάσσονται.
Οπότε εδώ έχουμε μια σολ μείζωνα με τις χαμηλότερες φωνές να τραγουδάνε το ντο, και όπως θα δούμε και παρακάτω, αυτό το ντο εξακολουθεί να ηχεί για τα επόμενα ακόμα 3 μέτρα μέχρι να καταλήξει σε ένα σολ. Πάμε να δούμε λοιπόν εδώ τι γίνεται στα πάνω όργανα όταν το μπάσο και τα βιολοντσέλα τραγουδάνε τον ισοκράτη πάνω στην νότα ντο. Εδώ λοιπόν βλέπουμε το φλάουτο και το όμποε να τραγουδάνε ντο, σι, λα, σολ σε τούτη. Το ίδιο και τα πρώτα βιολιά. Ντο, σι, λα, σολ. Πάνω στο μη τα δεύτερα βιολιά και οι βιόλες να τραγουδάνε ντο, μη. Οπότε εδώ έχουμε ξεκάθαρα μια ντο μείζωνα. Ντο, μη, σολ. Αυτό κυριαρχεί σε αυτό το μέτρο. Πάμε στο επόμενο μέτρο. Συνεχίζει πεντάλ στο ντο, αλλά οι πάνω φωνές τώρα κάνουν κάτι άλλο. Εδώ έχουμε ένα σι, και εδώ ένα σι, και εδώ ένα σι, εδώ ένα ρε, φα. Και εδώ ένα σι ρε. Έχουμε το ίδιο που είχαμε και σε αυτό εδώ το μέτρο. Μια σολ μείζωνα με ισοκράτη πάνω στο ντο. Και πάμε να δούμε πώς συνεχίζει. Εδώ έχουμε 4 ντο και ένα λα που οδηγεί στο σολ. Ντο, σολ, μη, ντο και λα, ντο. Το όμποε. Οπότε εδώ έχουμε ένα ντο και ένα λα. Μήπως είναι μια λα ντο μη, μια έκτη, μια λα ελάσσονα. Για να δούμε τι κάνει μετά. Πάει σε ένα φα δίεση. Και εδώ σε φα δίεση. Οπότε μήπως είναι μια ρε φα δίεση λα ντο. Μάλλον είναι μια ρε 7, η οποία λογικά θα μας οδηγήσει σε μια σολ. Αυτό είναι ένα 5 του 5, όπως θα δούμε στην αρμονία, που πάει σε ένα 5. Στη σολ μείζωνα σολ, σολ, σι, σολ, σολ. Μια σολ σι ρε. Το ρε δεν ακούγεται εδώ, αλλά όταν παραλείπεται η πέμπτη μιας συγχορδίας δεν μας πειράζει και τόσο πολύ, γιατί το σολ και το σι μας δίνουν ακουστικά όλα όσα χρειάζεται για να εντοπίσουμε εδώ μια σολ μείζωνα. Όπως βλέπετε στα συμφωνικά έργα τα πράγματα είναι λίγο πιο δύσκολα από ό,τι στα πιανιστικά, γιατί δεν είναι μόνο ότι έχουμε να αναγνωρίσουμε νότες σε διαφορετικά κλειδιά και σε διαφορετικά όργανα. Η γραφή είναι πολύ πιο αντιστικτική και πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί όταν κάνουμε αρμονική ανάλυση και για τη λειτουργία των συγχορδιών, πράγματα για τα οποία θα μιλήσουμε φυσικά στα μαθήματα που έρχονται. Είμαι σίγουρη πως όσα είπαμε σήμερα θα σας βοηθήσουν πάρα πολύ στην προσπάθειά σας να αναγνωρίζετε συγχορδίες. Και μην ξεχνάτε πως ό,τι χρειάζεστε για τη θεωρία της μουσικής θα το βρείτε στο βιβλίο μου «Η θεωρία της σύγχρονης μουσικής». Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο και θέλετε να στηρίξετε το κανάλι μου, κάντε like και subscribe, μοιραστείτε αυτό το βίντεο με τους φίλους σας και αφήστε τα σχόλιά σας και τις ωραίες σας ερωτήσεις στην περιοχή των comments. Αν σας άρεσε πολύ αυτό το βίντεο, τότε δείτε στην περιγραφή με ποιους άλλους τρόπους μπορείτε να στηρίξετε αυτό το κανάλι. Αυτά για σήμερα, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.